Έλα, έλα, έλα. Κόψε. Γαλισμένο είναι. Το ζεσμένο δεν είναι. Το φίδι ο Λαφιώτης αυτός που βλέπετε προσπαθούσε να εισέλθει στο κατάστημα που είχαμε βρει και τη σαΐτα. Συνελήφθη όσο πιο μαλακά μπορούσαμε. Χαρακτηριστικές ήταν οι επιθέσεις με σφοδρότητα που έκανε εναντίον μας για να μας φοβήσει. Το πιάσαμε, το βάλουμε στο κουτί και τώρα θα το ελευθερώσουμε στο χωράφι έξω. Πολύ ευκίνητο φίδι, κυνηγάει τα ποντίκια, σαύρες. Είμαστε έτοιμοι για να το απελευθερώσουμε.